Hello and welcome to Greek Listening Practice. Today you will listen to the story of Aristotelis Onassis, one of the most famous Greeks in history. The story is told in simple Greek to help you practice listening and learn new words. Πάμε. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης υπήρξε ένας από τους πλουσιότερους και ισχυρότερους ανθρώπους του 20ου αιώνα, η δράση του οποίου αναδιαμόρφωσε τη διεθνή ναυτιλία και την παγκόσμια οικονομία. Γεννημένος στη Σμύρνη, έζησε από κοντά την μικρασιατική καταστροφή του 1922, γεγονός που οδήγησε την οικογένειά του στην απώλεια της περιουσίας της και τον ίδιο στην προσφυγιά. Το 1923, με ελάχιστα χρήματα στην τσέπη αλλά με τεράστια θέματα φιλοδοξίας, αναχώρησε για την Αργεντινή, αναζητώντας νέες ευκαιρίες και ένα νέο ξεκίνημα. Στην αρχή εργάστηκε ως τηλεφωνητής τη νύχτα. Επειδή όμως ήταν πολύ έξυπνος και εργατικός, κατάφερε σύντομα να φτιάξει τη δική του επιχείρηση με καπνό και να γίνει πλούσιος πριν καν κλείσει τα 30 του χρόνια. Μετά αποφάσισε να ασχοληθεί με τη θάλασσα. Αγόρασε τα πρώτα του πλοία πολύ φθηνά, την εποχή που υπήρχε μεγάλη οικονομική κρίση, και έτσι ξεκίνησε να χτίζει έναν τεράστιο στόλο. Ήταν ο πρώτος που σκέφτηκε να φτιάξει τα super tanker, δηλαδή πολύ μεγάλα πλοία που μεταφέρουν πετρέλαιο. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης με αυτόν τον τρόπο έγινε ένας από τους πιο γνωστούς Έλληνες επιχειρηματίες στον κόσμο. Αγάπησε επίσης πολύ την Ελλάδα και ήθελε να την κάνει γνωστή παντού. Με σκληρή δουλειά κατάφερε να γίνει ένας από τους πλουσιότερους ανθρώπους της εποχής του και δημιούργησε πολλά σπουδαία πράγματα. Το 1957 ίδρυσε την Ολυμπιακή Αεροπορία, μια αεροπορική εταιρεία που έγινε θρύλος. Τα αεροπλάνα της ήταν πάντα καθαρά και άνετα, ενώ οι αεροσυνοδοί φορούσαν κομψές στολές σχεδιασμένες από διάσημους σχεδιαστές. Ο Ωνάσης ήθελε κάθε ταξίδι να είναι ξεχωριστό, γι' αυτό έδινε μεγάλη σημασία στην ποιότητα και στην πολυτέλεια. Η προσωπική του ζωή ήταν γεμάτη λάμψη. Παντρεύτηκε την Τίνα Λιβανού, με την οποία απέκτησε 2 παιδιά, και αργότερα την Τζάκι Κέννεντι, τη χήρα του Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών. Στη ζωή του μάλιστα γνώρισε βασιλιάδες, πολιτικούς και διάσημους καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο. Για τα ταξίδια και τις διακοπές του χρησιμοποιούσε την διάσημη θαλαμιγό Χριστίνα, που την είχε ονομάσει έτσι από την κόρη του Χριστίνα. Η θαλαμιγός ήταν σαν ένα πλωτό παλάτι. Είχε πισίνα, βιβλιοθήκη και πολλά ακριβά έργα τέχνης. Ένα ακόμη από τα μεγαλύτερα δημιουργήματά του ήταν ο Σκορπιός, ένα μικρό νησί στο Ιόνιο Πέλαγος, το οποίο αγόρασε το 1963. Στην αρχή το νησί ήταν ξερό, αλλά ο Ωνάσης έφερε χώμα, φύτεψε χιλιάδες δέντρα και το έκανε έναν πραγματικό παράδεισο. Εκεί περνούσε τις πιο ήρεμες στιγμές της ζωής του μαζί με την οικογένειά του. Ο Σκορπιός ήταν το αγαπημένο του μέρος και εκεί βρίσκεται ακόμη και σήμερα ο τάφος του, δίπλα στα αγαπημένα του πρόσωπα. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης έμεινε στην ιστορία ως ένας άνθρωπος που με το όραμα και τη δύναμή του έκανε την Ελλάδα γνωστή σε όλο τον κόσμο. Thanks for watching. To download the full transcript, go to Weekly Greek Plus. The first week is free. Link in the description. Τα λέμε.